Βρισκόμαστε εδώ με την προπονήτρια της γυναικείας ομάδας της ΑΕΜ Κόνου, Κατερίνα Ντόκα. Μια ακόμη σημαντική νίκη σήμερα, μια ακόμη πολύ καλή εμφάνιση απέναντι σε ένα δυνατό αντίπαλο. 3-0 τελικό σκορ, το δικό σου σχόλιο για το σημερινό μάτς. Είναι μια συνέχεια καλών εμφανίσεων για την ομάδα μας. Νομίζω δείξαμε από την αρχή του παιχνιδιού ότι είμαστε σε ένα πολύ καλό σημείο. Έχουμε βρει πλέον την αυτοκίνητά μας μέσα στο χώρο. Είχαμε την υπομονή που έπρεπε, διαχειριστήκαμε πολύ καλά τα δυνατά σημεία που είχε ο αντίπαλος και καταφέραμε να χτυπήσουμε με τον τρόπο που ξέρουμε, ώστε να πάρουμε το νικηφόρο αποτέλεσμα σήμερα. Coach, η ομάδα βρίσκεται αυτή τη στιγμή ένα βαθμό από την κορυφή. Μπορούμε να πούμε ότι κοιτάτε και την περίπτωση της κατάστασης στην πρώτη θέση. Εντάξει, έχει φτάσει σε ένα σημείο η ομάδα πλέον που σίγουρα έχουμε φτάσει εδώ. Δεν μπορώ να πω ότι θα κάνουμε πίσω τώρα. Από τη στιγμή που καταφέραμε να πλησιάσουμε στο βαθμό τη τόσο πολύ καλή ομάδα της Χαλκίδας, θα τα δώσουμε όλα για να καταφέρουμε να πάρουμε την πρωτιά. Φυσικά δεν εξαρτάται από εμάς. Όμως εμείς ως Μύκονος θα παλέψουμε μέχρι το τέλος για να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Ευχαριστούμε και ευχόμαστε καλή